πηγαία. Νίκο, εσένα ποιος είναι ο ρόλος σου? Και θέλω να σε ρωτήσω και αν έχεις την ίδια αγανάκτηση που έχει η Μαρία στην παράσταση. Εμένα βασικά είναι ποιοι είναι οι ρόλοι μου, είναι η καλύτερη ερώτηση. Ναι, γιατί με βάση σκηνοθετικής οδηγίας του Ντάριο Φω, ο ίδιος ηθοποιός πρέπει να ερμηνεύσει 4 ρόλους σε αυτό το έργο. Και αυτός είμαι εγώ. Υποδίω με 2 διαφορετικά είδη αστυνομικών, έναν νεκροθάφτη και έναν παππού. Τι συνδυασμό σε ρόλων είναι Υπάρχει αυτή? λόγος. Εάν διαβάσεις το κείμενο, το οποίο θα μου επιτρέψετε να πω ότι εκτός από διαχρονικός, ο λόγος του Ντάριο Φω είναι και αριστοφανικός. Τι δηλαδή? Μέσα από την κωμωδία και το γέλιο που προσφέρει στο κοινό, περνάει και τα μηνύματα τα κοινωνικοπολιτικά της εποχής. Πράγμα το οποίο το καθιστά επίκαιρο σε όλες τις εποχές που έχει παιχτεί. Εγώ λοιπόν, επειδή είμαι το αντίπαλο στρατόπεδο φαινομενικά από τους υπόλοιπους που, όπως είπατε πριν, βρίζουν και αγανακτούν και όλα αυτά, δεν μπορώ Είσαι να από τη μεριά της εξουσίας. Ναι. Όμως παρόλα αυτά, ακόμα και μέσα από εκεί, διαφαίνεται ότι τελικά, ό,τι και επάγγελμα και να κάνεις, κάπου συμπάσχεις με τον υπόλοιπο λαό, ας πούμε. Κάπως έτσι. Ωραία. Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, λοιπόν, ο θεατής θα καταλάβει ότι εσύ μέσα από τους ρόλους σου συμπάσχεις λίγο με τον υπόλοιπο λαό. Ο υπόλοιπος λαός το καταλαβαίνει, το αντιλαμβάνεται, σε συμπαθεί? Κοίταξε τώρα, αυτό δεν μπορώ να το πω εγώ, γιατί εγώ, ας πούμε, πρέπει να προσαρμόσω το παίξιμο μου ώστε κάποιες φορές να με αντιπαθούν και κάποιες φορές. Δηλαδή, αυτό υπάρχουν φορές που γίνεσαι συμπαθής? Ναι, υπάρχει βέβαια. Υπάρχει κάποια στιγμή που ο ένας από τους 2 αστυνομικούς ταυτίζεται πραγματικά με το λαό. Και εκεί βέβαια μπορεί να δούμε και διάφορα άλλα χαρακτηριστικά. Ας πούμε ότι πέρα από το επάγγελμα που κάνει κανείς, δεν πάβει να είναι και αυτός ένας άνθρωπος της καθημερινότητας. Ωραία. Αυτό να σου μπορεί να έχει και άλλο μήνυμα, ότι ένας άνθρωπος ανάλογα με το συμφέρον του ή με το που θέλει να ταχθεί, μπορεί να γίνει και έτσι κι αλλιώς. Μπορεί και να αγανακτήσει ή και ακόμα και αν αγανακτεί, αν κάπως... Δεν είναι τόσο ζήτημα συμφέροντος. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα να πω, γιατί οφείλω να το πω, ότι είναι, αν δεν κάνω λάθος, η πρώτη φορά που παρουσιάζεται στην Ελλάδα με τη σκηνοθετική οδηγία του Ντάριο Φω να παίζει ένας ηθοποιός τους 4 ρόλους, και αυτό είναι ένας άθλος για τον Νίκο. Πραγματικά ένας άθλος. Όλες οι παραστάσεις που εγώ γνωρίζω, αυτοί οι 4 ρόλοι έχουν παιχτεί από 2 ηθοποιούς. Ένας έχει παίξει τον παππού και τον νεκροθάφτη, και ένας έχει παίξει τους 2 ρόλους του αστυνομικού και του επιλογία τον καραμπινιέρο. Δεν τα μπερδεύεις τα λόγια σου, δεν μπερδεύεις τους χαρακτήρες. Άρα είναι πραγματικά ένας άθλος από τη μεριά του Νίκου. Άθλος και στο να προλάβεις τις αλλαγές των κουστούμιών. Εμφανίζεται σε μία σκηνή ξυρισμένο, στην άλλη με μουστάκι, την άλλη εμφανίζεται με τραγιάσκες και σαν παππούς, την άλλη είναι ντυμένος σαν νεκροθάφτης, οπότε καταλαβαίνεις είναι ένας. Και παράλληλα να χρωματίσεις τη φωνή σου, να θυμηθείς τα λόγια σου και να προσαρμοστείς το ρόλο σου. Σου έλεγα πριν όμως ότι δεν είναι ζήτημα τόσο συμφέροντος. Στην περίπτωση του υπαστηνόμου της Γενικής Ασφαλείας, λέει ότι κατά την άποψή του δεν είχε άλλη επιλογή από το να γίνει υπαστηνόμος. Για να γλιτώσει από την ανεργία τη μετανάστευση. Δεν έχουμε πει και πρέπει να το πούμε. Είναι ένα έργο το οποίο δεν αφήνει κανέναν, χωρίς να τον καυτηριάσει. Καυτηριάζει τα πάντα. Δεν είναι ένα έργο βέβαια ειδωμένο από μια αριστερή ματιά, αλλά καυτηριάζει και το τότε Κομμουνιστικό Κόμμα της Ιταλίας. Εννοείται ότι δεν αφήνει ήσυχη ούτε την Εκκλησία, ούτε την αστυνομία, ούτε την οποιαδήποτε εξουσία. Και για όσους ξέρουν τον Ντάριο Φω και τη σύντροφό του και σύζυγό του, τη Φράγκα Ράμε, καταλαβαίνουν ότι τι είχαν υπηρετήσει και ποιος ήταν ο σκοπός τους. Ωραία. Επειδή είπες ότι δεν αφήνει κανέναν ασχολίαστο και ανεπηρέαστο από όλη αυτή την ιστορία, είναι μέσα σε αυτούς την Εκκλησία, τους πολιτικούς, είναι και ο απλός λαός? Και γιατί το ρωτάω αυτό? Γιατί ξέρουμε ότι έχει ευθύνη ο λαός για αυτόν που είναι στην κυβέρνηση κάθε φορά. Ακριβώς αυτό όμως παρουσιάζει. Την αφύπνιση των νοικοκυρών της εποχής, που επίτρεψέ μου ότι έχουν κάποια κοινά στοιχεία αρκετά, παρόλο που έχουν περάσει 50 χρόνια και με το τώρα,
να ξεφύγουν πρώτον από την καταπίεση των αντρών τους. Από το ότι θα έπρεπε να είναι ό,τι κόμμα είναι και οι άντρες τους και να το υποστηρίζουν. Ότι θα έπρεπε να έχουν, ξέρω εγώ, τις ίδιες απόψεις σε όλα τα θέματα. Ότι πρέπει και εκείνες να ξεφύγουν και να κάνουν την επανάστασή τους και τις δείχνει επίσης να είναι εκείνες που πρώτες ξυπνάνε και παρασύρουν με αυτόν τον τρόπο και θέλουν να παρασύρουν και τους συζύγους τους, οι οποίοι είναι πιο, θα έλεγα, μπετοποιημένοι και καθετοποιημένοι και σε ένα δρόμο που είναι κατ' επίφαση αριστερός, αλλά στην πραγματικότητα δεν θέλει να αλλάξει τίποτα. Σωστά. Μα αυτό κάνει και η Αντωνία όλη την ώρα, το σύζυγό της. Τα έχει με το σύζυγο, ο οποίος είναι αυτό που είπε, αριστερός, αλλά μόνο στα λόγια. Κατά τα άλλα, είναι επιθύμιο όργανο της εξουσίας κι αυτός. Πόσο σημερινό. Ναι. Και... Κάθε λέξη που λέτε είναι το τώρα. Βέβαια. Πραγματικά. Ναι, είναι πολύ. Μα σου είπα, εγώ νιώθω ότι δεν είναι η Μαρία. Δεν... Ξεκάθαρα. Νίκο, από τους 4 ρόλους που υποδίεσαι, ποιος είναι ο αγαπημένος σου ή με ποιον αισθάνεσαι ή αισθάνθηκες από την αρχή λίγο πιο άνετα? Δεν θα πω τη λέξη οικία, θα πω πιο άνετα. Οικία αισθάνομαι και με τους 4 ρόλους, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσα να τους αποδώσω με τον τρόπο που το κάνω. Ο πιο συμπαθητικός, θα σου πω 2 απαντήσεις. Θα σου απαντήσω σε 2. Ο πιο συμπαθητικός στο κοινό και ο πιο συμπαθητικός σε εμένα. Ο πιο συμπαθητικός στο κοινό, νομίζω ότι είναι ο Νεκροθάφτης, ο οποίος είναι ένα πολύ μικρό πέρασμα, ένα πολύ μικρός ρόλος, ο οποίος όμως πραγματικά βγάζει πάρα πολύ γέλιο. Αυτή την πολύ λίγη ώρα που κάθομαι στη σκηνή βγάζει πάρα πολύ γέλιο. Εμένα λοιπόν ο δικός μου αγαπημένος είναι ο Επιλοχίας των Καραμπινιέρων. Ο οποίος, χωρίς να θέλω να πω έτσι παραπάνω, γιατί θα ήθελα φυσικά να σε προσκαλέσω. Να έρθουμε να το δούμε, βέβαια. Δεις, και να δεις και μόνη σου όλες αυτές τις εναλλαγές των κουστούμιών και τους ρόλους αυτούς. Νομίζω ότι είναι πιο κοντά, αυτό που λέγαμε πριν, αυτός ο Καραμπινιέρος, ο Επιλοχίας, είναι πιο κοντά και στην εξουσία και στο λαό. Δηλαδή κάπου είναι στη μέση αυτός. Έτσι, ναι, αυτό. Και γι' αυτό νομίζω ότι ταυτίζομαι εγώ παραπάνω σε αυτό που έτσι ποτέ δεν μου αρέσουν τα άκρα. Ωραία. Ο πιο δύσκολος από τους 4? Ανεξάρτητα από τη συμπάθεια ή από την άνεση ή από την οικειότητα. Ο πιο δύσκολος? Ο πιο δύσκολος ναι, είναι αυτός, ο Επιλοχίας, και ο λόγος που έχει τη δυσκολία του αυτός ο ρόλος είναι ότι πρέπει να αναλάσω τα κουστούμια πάρα πολύ γρήγορα 2 φορές σε αυτόν τον ρόλο και ότι βάζω και ένα ιδιωματισμό στη φωνή του. Μάλιστα.